Οπλίσατε. Πυρ! Έτοιμοι. Σε 5, 4, 3. Ελληνίδες, Έλληνες, γνωρίζετε πολύ καλά ότι η κατάσταση στα ελληνικά πανεπιστήμια παραμένει η ίδια τα τελευταία σχεδόν 30 χρόνια. Είναι βέβαιο πως υπάρχει μια πλειοψηφία άριστων φοιτητών που νοιάζονται πραγματικά για τη γνώση και την έρευνα. Υπάρχουν ωστόσο παθογένειες που πηγάζουν από ασυνεπείς και αδιάφορους φοιτητές, οι οποίοι εκμεταλλευόμενοι τη μέχρι σήμερα ελαστικότητα του εκπαιδευτικού συστήματος ως προς τον ρυθμό των σπουδών, εν τέλει υπονομεύουν την ποιότητα του ελληνικού πανεπιστημίου. Ο νέος νόμος έρχεται να θεραπεύσει αυτές τις παθογένειες, μη υποκύπτοντας σε συναισθηματισμούς και μη επιδεχόμενους τροποποιήσεις όπως συνέβη σε αντίστοιχους νόμους του παρελθόντος. Στη δημοκρατία άλλωστε δεν υπάρχει το δίλημμα εάν πρέπει ή όχι να εφαρμοστεί ένας νόμος. Αποφασίζουμε λοιπόν να προχωρήσουμε στην εκτέλεση όσων φοιτητών ξεπερνούν το προβλεπόμενο όριο φοιτησης ανά τμήμα, τηρώντας σειρά παλαιότητας. Οι συλλήψεις θα ξεκινήσουν άμεσα. Η αρρωγή της αστυνομίας θα είναι πολύτιμη. Η πρώτη εκτέλεση έχει οριστεί για αύριο. Καθίσταται σαφές ότι με τη μεταρρύθμιση αυτή μπορούμε να αγωνιστούμε με αίσθημα εθνικής ευθύνης για την αύξηση της ανταγωνιστικότητας των εκπαιδευτικών ιδρυμάτων, τα οποία και θα πρωτοστατήσουν στην αναπτυξιακή προοπτική της χώρας. Οφείλουμε να αναδείξουμε την Ελλάδα που δημιουργεί, την Ελλάδα που καινοτομεί, μια Ελλάδα άριστη. Σας ευχαριστώ. Ναι. Ναι. Εντάξει. Φαίνεται πως είναι τυχερή σου μέρα, κύριε καθηγητά. Πεξάρες. Λάκη, μην ανησυχείς. Παραπάνω από διπλό δεν πάει. Πού πας θα ρε, με τέτοιο ζάρι να θρέψει η οικογένεια. Άσα τα παίξω εγώ. Πάει ωραία. Δεν έχεις να πας πουθενά. Μπατσέτε, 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 μπατσέτε. Παίζω εγώ, Μπατσέτε, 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 μπατσέτε. Σιμπρία. Με πεντάρες το έκλεισα το σπίτι. Ιωνίοπουλε, σηκώ. Πάμε για πτυχίο. Πάλι εσύ. Καλά δεν βλέπεις εποχές ότι παίζουμε. Σηκώ πάνω, ρε, να δοκιμάσετε βραχιούλια. Σηκώ πάνω. Κάτσε εδώ, ρε. Θα πάρω και κάμψη, θα μου αλλάξει τη χωρίστρα από κοντά. Λάκη, τι το κοίτας. Ούτε στη φυλακή δεν το παίζουμε. Πάμε, μπατσέτε, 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 μπατσέτε. Και να θυμάστε, όταν ο εχθρός προελάβει, εμείς υποχωρούμε. Όταν ο εχθρός σταματά και στρατοπεδεύει, τον παρενοχλούμε. Όταν υποχωρεί, τον καταδιώκουμε. Οπότε, ακούστε προσεκτικά ποιο είναι το σχέδιο. Калинка моя, в саду ягода, малинка, малинка.
άποψή μου είναι ότι... Οι απόψεις είναι σαν τις κολοτρυπίδες. Καθένας έχει από μία. Θα γίνει αυτό που είπα και θα γίνει γρήγορα. Οπότε φεύγουμε τώρα. Ώστε λοιπόν, δεν θυμάσαι πόσο καιρό είσαι κριτής. Μήπως ξέχασες και το ΑΕΜ σου? Τι είναι αυτό? Το ΑΕΜ σου, ρε. Το ΑΕΜ σου. Λέγε ποιο είναι το ΑΕΜ σου. Το ΑΕΜ σου. Κύριε Διοικητά, το ΑΕΜ αναγράφεται εδώ στο φάκελο. Άσε μας τον νόμο να κάνω τη δουλειά μου. Ώστε μου έκανες δήλωση και για Εράσμους. Κοίταξε, δεν είμαι σίγουρος άμα θα πάω τελικά. Πλακίτσα. Πλακίτσα. Ιωνιόπουλε Αστέριε, καταδικάζεσαι για υπέρβαση κατά πολύ του ορίου φοιτησης, σύμφωνα με τον νόμο 4.999/12, για κατάχρηση του δικαιώματός σου στη δωρεάν διανομή συγγραμμάτων και στις μετακινήσεις με έκπτωση, κατά συρροή. Για την παράνομη σύντησή σου στη λέσχη κατά σειρά ετών και τέλος, για την παράνομη απουσία σου από τις διαλέξεις επί 27 συναπτά έτη. Η ποινή, θάνατος. Οπλίσατε. Πυρ! Άντε, πεθάναμε από την ορθοστασία. Δεν θυμάσαι, ρε Η δημοκρατία σας δεν μας χαμογελά. Μας δείχνει τα δόντια της. Και εμείς θα τις τα σπάσουμε. Για μας κάθε αιώνιος αποτελεί πολιτικό κρατούμενο της δημοκρατίας σας. Οι κυβερνήσεις πέφτουνε, μα οι αιώνιοι μένουν. Σκίζω τα πτυχία μου. Αγιούτο!